σε τόσο δύσκολες καιρικές συνθήκες και πραγματικά μας αποδείξατε ότι εθελοντισμός σημαίνει κατάθεση ψυχής. Σας συγχαίρουμε για αυτήν τη στάση ζωής, ένα μεγάλο respect σε όλους από όλους εμάς. Ευχαριστούμε επίσης όλους τους εθελοντές που εργάστηκαν για να πραγματοποιηθεί αυτή η μικρή εκδήλωση. Αποδείξαμε επίσης ότι όλοι μαζί είμαστε περισσότεροι. Λοιπόν, εγώ δεν ξέρω τι να πω. Πραγματικά αυτή η υποδοχή που μας κάνετε, μέχρι και σημαίες του συνδέσμου Ένα Όνειρο Μια Ευχή βλέπουμε εδώ, είναι το κάτι διαφορετικό Ξινοτύμπου. Πραγματικά σας ευχαριστούμε, ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ από τα βάθη της καρδιάς μας, τον Πρόεδρο, το Κοινοτικό Συμβούλιο, όλους εσάς τους εθελοντές που μας προσφέρετε τόση αγάπη απλόχερα, γιατί εσείς μας δίνετε δύναμη να συνεχίσουμε αυτό το οποίο προσπαθούμε να επιτελέσουμε, το καθήκον μας ως άνθρωποι, ως γονείς, για τα παιδιά τα οποία υποφέρουν. Σήμερα δεν χαμογελάτε μόνο εσείς, χαμογελούν και τα παιδιά τα οποία θα υποφεληθούν από αυτή τη μεγάλη σύναξη. Θα μεταφέρουμε την αγάπη σας στα παιδιά τα οποία υποφέρουν, που έχουν την ανάγκη μας, έχουμε εμείς την ανάγκη αυτών των παιδιών. Θα κάνουμε κάποια μουτράκια να χαμογελάσουν, που καμιά φορά αυτά τα παιδάκια μπορεί να μην γνωρίσουν καν το χαμόγελο. Εμείς είμαστε όμως εκεί και σε αυτό το δύσκολο αγώνα, όσο δύσκολος και να είναι, κανείς δεν περισσεύει. Σας ευχαριστούμε πραγματικά για αυτή τη φιλοξενία. Είναι απίστευτη η καρδιά που προσφέρετε για αυτά τα παιδιά. Το μεγάλο έβγε ανήκει βέβαια σε όλους αυτούς τους φίλους μοτοσυκλετιστές, που εδώ που βλέπετε το μεγάλο σας χειροκρότημα παρακαλώ για αυτούς τους ανθρώπους. Αυτό είναι ένα από τα κλιμάκια που κυκλοφορούν σήμερα σε ολόκληρη την Κύπρο. Είναι η 4η μέρα σήμερα. Απόψε τελειώνει η πορεία αγάπης, ανθρωπιάς και αλληλεγγύης προς τα παιδιά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ την αστυνομία που μας συνοδεύει πάντοτε και την αστυνομία των Βάσεων και την αστυνομία Κύπρου. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τη Reaction που είναι πάντοτε μαζί μας και όλους τους εθελοντές του συνδέσμου Ένα Όνειρο Μια Ευχή, που δεν φίδονται κόπων και μόχθων για να είναι πάντοτε στο πλευρό των γονιών και των παιδιών των οποίων υποφέρουν. Σήμερα θα πραγματοποιηθούν κάποιες ευχούλες αυτών των παιδιών στο πλαίσιο της ψυχολογικού προγράμματος το οποίο έχουμε και να βοηθήσουμε οικονομικά τις οικογένειες, ιδιαίτερα αυτές που θα πρέπει να μεταβούν στο εξωτερικό. Ένα κοριτσάκι δικό μας βρίσκεται κάπου μακριά στη Θεσσαλονίκη, από την Ξινοτύμπου, η Ελένη μας, η οποία μας στέλνει τα χαιρετίσματα της και την ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ειλικρινά δεν έχω λόγια να πω, γιατί είναι συγκίνηση πραγματικά και ρίγος αυτό τη στιγμή που μας επικρατεί, που επικρατεί σε όλους εμάς. Εγώ, Πρόεδρε, ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτή την υποδοχή. Ευχόμαστε σε όλους υγεία, να συνεχίσετε αυτό που κάνετε, να προσφέρετε στον διπλανό σας συνάνθρωπο. Καλούμαστε μέσα σε δύσκολες οικονομικά συνθήκες να κρατήσουμε αυτό το μεγάλο περιουσιακό στοιχείο που έχουμε ως Κυπριακός λαός, την καρδιά μας και την ψυχή μας, που αυτά δεν τα πουλάμε σε κανέναν, αυτά δεν μπορεί κανένας να μας τα ξεριζώσει, ούτε ντόπιος ούτε ξένος. Να κρατήσουμε αυτή τη δύναμη που έχουμε μέσα μας, να ξαναγεννηθούμε μέσα από τις τάχτες μας και να συνεχίσουμε με αισιοδοξία αυτό το οποίο προσπαθούμε να κάνουμε ως λαός. Και επειδή ο πόνος και οι θεραπείες των παιδιών δεν γνωρίζουν οικονομικές κρίσεις, ούτε τη βροχή που φάμε χτες από τη Λευκοσία μέχρι την Πάφο, γι' αυτό θα πρέπει να συνεχίσουμε αυτόν τον αγώνα. Αυτά τα παιδιά είναι που μας δείχνουν τον δρόμο να αγωνιστούμε, γιατί τα παιδιά αυτά δεν είναι παιδιά της διπλανής πόρτας, είναι παιδιά όλων μας και έτσι πρέπει να τα βλέπουμε. Ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ σε όλους εσάς και να ευχηθώ πάντοτε από καρδιάς να είστε πάμπλουτοι από χαρά και ευτυχία και πάυτοχοι από πόνο. Καλημέρα σας και από μένα. Εγώ θα μιλήσω όπως το Γιώργο. Ο Γιώργος καταφέρνει τα καλύτερα. Απλά κάτι έτσι μου ευκαινεί αυθόρμητα και θέλω να το πω. Θα ευχαριστήσω τους μοτοσυκλετιστές. Να ευχαριστήσω και εγώ τα Ξινοτύμπου για σας συγχαρητήρια μου. Γιατί τούτα που βλέπω ότι η πορεία που κάνουμε χτες μέσα στα νερά είναι τίποτε. Ήπραν τον τρόπο να μας κάνουν να νιώθουμε δυνατοί και να έχουμε τη δύναμη να συνεχίσουμε κάθε χρόνο για την αντιμετώπιση που βρίσκουμε ειδικά στην περιοχή με τον Κότσινο Φορκόρ. Στη μνήμη του μέχρι πρόσφατα αγνοούμενου Γιώργου Δημητρίου, η οικογένεια δίνει μια άλλη φορά στο Σύνταγμα Ένα Όνειρο Μια Ευχή.
Οι εθελοντές. Εθελοντές θα βγαίνουμε όλοι εμείς παιδιά, παιδάκια άρρωστα να βρούνε τη χαρά. Ένα όνειρο, μια ευχή. Μανούλα μου, ο πυρετός δεν πέφτει. Το γιατρό τρέξε και φέρε μου να δει τι μου συμβαίνει. Άραγε είναι απ' τα φάρμακα και τις πολλές ενέσεις ή άραγε απ' τα όνειρα που δεν έχουν θέσεις. Μανούλα μου, για κοίταξε, ο ουρανός τι βρέχει, παράξενα όλα φαίνονται. Μα τι είναι αυτό, αστέρι, στην κάμαρά μου στάθηκε και μου χτυπά τον τζάμι. Αχ, ακόμα ένα κοίταξε, μου κλείνουν και τα δυο το μάτι. Άνοιξε το παράθυρο, μαζί να μπουνε μέσα. Μα τι μου λέτε και τα δυο, ευχή να αποστηθήσω, το όνειρό μου μέσα στον πυρετό, αυτό θέλω να ζήσω. Αλήθεια είναι όλα αυτά, σου πόνει το κρεβάτι, νεράιδες και εξωτικά, μου κάνει τέτοια χάρη. Μα τι είναι αυτή η μουσική που ακούγεται απ' έξω, είναι οι νότες που γράψαν. Αχ, οι φίλοι μου είναι απ' έξω, μα τι βλέπουν τα μάτια μου, το πιάνο είναι δικό μου, θέλω να παίξω όπως παλιά, έτσι θα βρω τη γιατριά. Μανούλα μου, είμαι καλύτερα, φώναξε τον γιατρό μου, γέμισε η καρδιά μου από χαρά, αλήνεψε η ψυχή μου. Φεύγουμε τώρα πια από εδώ, θέλω να βοηθήσω, όνειρο, ευχή αλλά και φως, μ' άλλα παιδιά να ζήσω. Έλα.